Home is where I want to be, τραγουδούν οι Talking Heads στο This must be the place. Μπορεί ο δημόσιος χώρος να είναι ένας τόπος όπου όλοι αισθάνονται σαν το σπίτι τους? Οι πλατείες, τα νοσοκομεία, οι χώροι εργασίας είναι σε θέση να υποδεχτούν τους ανθρώπους που βρίσκονται στο περιθώριο, που ανήκουν σε μια μειονότητα, που ζουν σε επισφαλείς συνθήκες? Μπορούν οι γυναίκες, τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα ή οποιοδήποτε διεκδικεί το δικαίωμά του στον αυτοπροσδιορισμό να βρει πραγματικά τη θέση του σε αυτούς τους χώρους, σε μια κοινωνία όπου η εξουσία εξακολουθεί να βρίσκεται σταθερά στα χέρια των λίγων, λευκών, αρτιμελών, ετεροκανονικών αντρών? Η σειρά podcast This Must Be The Place προέκυψε από αυτά τα ερωτήματα. Σε 3 επεισόδια θα ακούσετε τις ιστορίες ανθρώπων από την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα, που αναγκάζονται συνεχώς να αγωνίζονται για το δικαίωμά τους να είναι ο εαυτός τους σε 3 βασικούς δημόσιους χώρους: στους δρόμους της πόλης, στα νοσοκομεία και τις κλινικές και στο χώρο εργασίας. Φανταστείτε πως πάτε στο νοσοκομείο επειδή τραυματιστήκατε και δεν βρίσκεται κανένα πρόθυμο να σας βοηθήσει. Σκεφτείτε πώς είναι να σας μαλώνουν επειδή ήσασταν απρόσεκτοι και να μην μπορείτε να πείτε σε κανέναν τι σας συμβαίνει. Ακούγεται παράλογο, ωστόσο δεν είναι όλες οι ιατρικές πράξεις εξίσου προσβάσιμες. Η άμβλωση είναι νόμιμη στην Ιταλία, την Ισπανία και την Ελλάδα, αλλά υπάρχουν εμπόδια που εμποδίζουν την απρόσκοπτη χρήση αυτού του δικαιώματος. Μιλήσαμε γι' αυτό με 3 cis γυναίκες από διαφορετικές χώρες, οι οποίες διηγήθηκαν τις εμπειρίες τους. Η Σοφία αφηγείται πως έκανε άμβλωση στην Ιταλία και πως διεκδίκησε το δικαίωμά της ενάντια στα εμπόδια που αντιμετώπισε το σύστημα υγείας. Ήμουν 24, στο πρώτο έτος του μεταπτυχιακού μου και βρισκόμουν στη νέα πόλη που είχα μετακομίσει, τη Φορλή. Προετοιμαζόμουν για την πρώτη μου εξεταστική. Ήταν 8 Φεβρουαρίου και έξω έκανε παγωνιά. Η περίοδος μου είχε καθυστερήσει, αλλά έπρεπε να συγκεντρωθώ στην προετοιμασία για τις εξετάσεις, αν και ένιωθα περίεργα μέσα μου. Δεν ήξερα αν ήταν άγχος ή αν ήμουν έγκυος. Πήγα και έδωσα εξετάσεις και αμέσως μετά αγόρασα ένα τεστ εγκυμοσύνης. 5 ατελείωτα λεπτά αναμονής. Αποτέλεσμα, θετικό. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν ότι έπρεπε οπωσδήποτε να κάνω άμβλωση. Αλλά δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν είχα ιδέα. Ευτυχώς είχα τη Μίριαμ, τη συμφοιτήτριά μου. Ήταν πιο ενημερωμένη από εμένα. Σε κάθε μέρος που είχε ζήσει, πάντα τσέκαρε πού βρισκόταν οι τοπικές κλινικές σεξουαλικής υγείας και οικογενειακού προγραμματισμού. Στα 24 μου ούτε καν ήξερα τι είναι αυτό. Μου εξήγησε ότι έπρεπε να πάω εκεί για να ξεκινήσω τη διαδικασία της άμβλωσης. Τηλεφώνησα στην κλινική και τους είπα ότι ήθελα άμβλωση, χωρίς κανένα δισταγμό. Έκλεισα ραντεβού επιμένοντας να με βάλουν άμεσα. Ευτυχώς βρήκαν μια κενή θέση. Πήγα εκεί την επόμενη μέρα, έχοντας περάσει όλη τη νύχτα διαβάζοντας τον νόμο 194 για να κατανοήσω πώς λειτουργεί το δικαίωμα της άμβλωσης στην Ιταλία. Συνάντησα πολλά εμπόδια στην κλινική, από την πρώτη μου επικοινωνία με τη γραμματεία. Πήγα εκεί μόνη μου, κατευθύνθηκα προς το γραφείο, χαιρέτησα τη γραμματεία και της είπα: πρέπει να κάνω άμβλωση. Αυτή απάντησε: κυρία, όλοι όσοι έρχονται εδώ με αυτό το αίτημα καταλήγουν εκεί, δείχνοντας το τμήμα ψυχολογικής υποστήριξης. Εγώ απάντησα: μπορείτε να μου πείτε πού είναι ο γυναικολόγος, παρακαλώ? Έχω ραντεβού. Ευχαριστώ. Αυτή μου έδειξε το τμήμα με ευτικής. Πήγα εκεί και η ΜΕΑ άρχισε να μου κάνει άπειρες ερωτήσεις, κοιτάζοντας με επικριτικά. Μου είπε ότι δεν θα μπορέσω να κάνω φαρμακευτική άμβλωση σύμφωνα με τις εβδομάδες κοίησης και ότι δεν υπήρχαν διαθέσιμες θέσεις στο νοσοκομείο, ότι η διαδικασία είναι χρονοβόρα. Ας δούμε αν είναι εφικτό με χειρουργική άμβλωση, είπε. Έγινα έξαλλη. Πού είναι ο γυναικολόγος? Πρέπει να μιλήσω μαζί του, ρώτησα. Χρειαζόμουν το πιστοποιητικό της άμβλωσης για να πάω στο νοσοκομείο και να ξεκινήσω τη διαδικασία. Αρνήθηκα να φύγω χωρίς εκείνο το χαρτί. Η ΜΕΑ μου είπε να περιμένω και λίγο μετά μπήκα στο διπλανό δωμάτιο, το ιατρείο του γυναικολόγου. Βρέθηκα μπροστά σε έναν άντρα με απότομη έκφραση που άρχισε να συμπληρώνει μία φόρμα, κάνοντας μου μια σειρά ερωτήσεων χωρίς καν να με κοιτάζει στα μάτια. Καμία ενσυναίσθηση. Σε κάποια στιγμή με ρώτησε ποιο είναι το επίπεδο σπουδών μου. Έχω πτυχίο. Σπουδάζω για το μεταπτυχιακό μου, απάντησα. Αυτή η ερώτηση μου έκανε εντύπωση. Θυμάμαι ακόμα το αίσθημα αηδίας που ένιωσα. Σαν τα προσόντα μου να αναβάθμισαν το στάτους μου. Τόσο πολύ ώστε η προσέγγιση του και η στάση του να αλλάξουν. Άρχισε να με κοιτάζει στα μάτια. Του εξήγησε ότι έμενα μακριά από το σπίτι. Ότι σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου ήμουν ακόμα εντός προθεσμίας για να κάνω φαρμακευτική άμβλωση και ότι ήθελα φαρμακευτική άμβλωση. Δεν θα μπορούσα να αντέξω μια χειρουργική επέμβαση. Η οικογένειά μου δεν ήξερε τίποτα και δεν είχα ούτε οικογενειακό γιατρό στη Φορλή. Κατάφερα να πείσω το γυναικολόγο για την απόφασή μου και να υποστηρίξω ότι δεν μπορούσα να περιμένω τις 7 μέρες που προβλέπονταν από τον νόμο για να κάτσει να το σκεφτείς. Είχα ήδη πάρει την απόφασή μου και δεν υπήρχε τίποτα άλλο να σκεφτώ. Είχα μελετήσει μια διάταξη του νόμου. Ο γιατρός που δημιουργεί το πιστοποιητικό της άμβλωσης μπορεί να προσθέσει μια σημείωση για να γίνει επίγουσα η επέμβαση.
Αυτή η πρακτική καθιστά το έγγραφο άμεσα έγκυρο και επιτρέπει να παρακαμφθεί το διάστημα 7 ημερών. Κατάφερα να με βάλουν για φαρμακευτική άμβλωση στο νοσοκομείο. Μάχη έδωσα. Επόμενο βήμα, οι εξετάσεις αίματος για τη β' χωριακή για να εντοπιστεί με ακρίβεια η έναρξη της εγκυμοσύνης. Έπειτα υπερηχογράφημα και μετά το νοσοκομείο. Πήγα στο νοσοκομείο στις 7 το πρωί για να πάρω το χάπι της έκτρωσης. Οι νοσοκόμες ήταν υπέροχες. Φρόντισαν να είμαι άνετα στο κρεβάτι και μου έδωσαν το χάπι. Το πήρα και ξάπλωσα. Ο τότε φίλος μου ήταν δίπλα μου κρατώντας το χέρι μου. Είχε φέρει και το Ιντερνασιονάλε. Έπιασα να ξεφυλίσω το περιοδικό. Μια ώρα αργότερα, ο πόνος διαπερνά το κάτω μέρος της σπονδυλικής στήλης. Η μυφεπριστόνη είχε δράσει. Δεν είχα ξανανιώσει ποτέ στη ζωή μου τόσο πολύ πόνο. Ζήτησα παυσίπονο και εκ των υστέρων βλέπω ότι θα μπορούσαν, στην πραγματικότητα θα έπρεπε, να μου είχαν δώσει από πριν. Ζήτησα παυσίπονο και εκ των υστέρων βλέπω ότι θα μπορούσαν, στην πραγματικότητα θα έπρεπε, να μου είχαν δώσει ένα από πριν. Ξέρουν ότι το χάπι προκαλεί έντονους πόνους. Γιατί δεν μου επέτρεψαν να πάρω το παυσίπονο προκαταβολικά? Το μυστήριο της μεευτικής βίας. Μου έδωσαν το δεύτερο εκτρωτικό χάπι, μισοπροστόλι, για να πάρω στο σπίτι 2 μέρες αργότερα και έπειτα φύγαμε. Δεν είναι περίπατο το χάπι. Ο σωματικός πόνος σε κατακλείζει, αλλά με ένα αναλγητικό το ξεπερνά σε λίγες ώρες. Θυμάμαι ότι για 2 εβδομάδες συνέχισα να πονάω στη μέση και έπρεπε να ξεκουράζομαι, χάνοντας μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Μετά από περίπου 15 ημέρες ένιωσα βρεγμένη, πράγμα που σήμαινε ότι είχε τερματίσει η κοίηση. Θα μπορούσα να με είχαν προειδοποιήσει για την έκτρωση. Θα μπορούσα να μου είχαν πει πώς και τι θα συμβεί, αλλά δεν μου είπαν τίποτα στο νοσοκομείο. Αν αναρωτιέστε αν αυτή η εμπειρία με τραυμάτισε, η απάντηση είναι όχι. Σε αντίθεση με τη γενική αφήγηση γύρω από την άμβλωση, που εστιάζει αποκλειστικά στο τραύμα της γυναίκας που κάνει άμβλωση, για τη δύσκολη επιλογή που μετανιώνεις, επιβεβαιώνω ότι δεν μου έμεινε κανένα τραύμα από αυτή την εμπειρία. Ούτε μετάνιωσα, ούτε είναι ψυχολογικά, σεξουαλικά ή ερμονικά προβλήματα. Η επιλογή ήταν δική μου και ήταν καθοριστική για τη ζωή που ήθελα να χτίσω. Με αγάπη, με οργή, με αποφασιστικότητα και αγώνα. Βλέπω εκ των υστέρων ότι ήξερα πώς να προχωρήσω μπροστά με την πάγια ηθική επιταγή. Είναι το σώμα μου, είναι το παρόν μου, είναι το μέλλον μου και δεν θα αφήσω καμία πεποίθηση του καθολικισμού να μου φράξει το δρόμο με ηθικισμούς, ψέματα, κατάχρηση εξουσίας, ψυχολογική, μεευτική και γυναικολογική βία. Δεν είμαι ευγνώμων για τους ανθρώπους που συνάντησα στην κλινική. Δεν ήξεραν πώς να κάνουν τη δουλειά τους. Στην πραγματικότητα δεν είναι το κατάλληλο επάγγελμα για αυτούς. Θα έπρεπε να κάνουν κάτι άλλο στη ζωή τους. Τους σκέφτομαι σαν τη σκουριά που μπλοκάρει τη μηχανή, σαν να ενσαρκώνουν τα προβλήματα που εμποδίζουν την κοινωνία να λειτουργήσει. Αν δεν είχα τόσο αποφασιστικό χαρακτήρα, αν δεν ήμουν άθεη, αν δεν είχα σπουδάσει νομικά, αναρωτιέμαι αν θα είχα καταφέρει να περάσω όλα τα εμπόδια. Ίσως το μόνο πραγματικό τραύμα που υπέστην, το οποίο διαχειριστικά άμεσα, ήταν το να αντιμετωπίσω τα διάφορα επίπεδα συνειδητής αντίδρασης καθ' όλη τη διαδικασία. Η εμπειρία δηλαδή του να έρχομαι αντιμέτωπη με ένα σύστημα θρησκευτικών πεποιθήσεων και αξιών που είναι μακριά από τις δικές μου και ωστόσο βαθιά ριζωμένες σε ανθρώπους που εργάζονται σε δουλειές για τις οποίες δεν θα έπρεπε ποτέ να έχουν προσληφθεί. Με την πάραδο του χρόνου, αυτό έχει φουντώσει σαν μια φλόγα μέσα μου. Μια καυτή φλόγα που μοιράζομαι με όλους και ειδικά με τη συλλογικότητα που είμαι μέλος. Το Non e non veleno. Κάθε μέρα τα τελευταία 4 χρόνια, στο Non e non veleno, που σημαίνει δεν είναι δηλητήριο, οι σύντροφοί μου και εγώ έχουμε υποστηρίξει άτομα που θέλουν να κάνουν άμβλωση και δεν ξέρουν πώς. Χαρτογραφούμε και δίνουμε πληροφορίες σχετικά με τις υπηρεσίες σεξουαλικής υγείας στο Παλέρμο και σε όλη τη Σικελία. Παρέχουμε σεξουαλική εκπαίδευση στα σχολεία και μιλάμε ανοιχτά με νέους για την αντισύλληψη και την άμβλωση, επειδή δεν θέλουμε αυτά τα θέματα να είναι ταμπού και θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι γίνονται αποδεκτά και τα γνωρίζουν όλοι οι έφηβοι που εκπαιδεύουμε. Δημιουργούμε και μοιραζόμαστε υλικό σχετικά με τα δικαιώματα της σεξουαλικής και αναπαραγωγικής υγείας. Αγωνιζόμαστε για να ξαναγράψουμε την αφήγηση γύρω από την άμβλωση, γιατί δεν είναι σωστό να πούμε ότι πρόκειται για τραύμα. Για μένα ήταν απελευθέρωση, όπως ήταν και για πολλές άλλες γυναίκες που έχουν κάνει άμβλωση, καθ' όλη την ιστορία και σε όλες τις υπήρους, παράνομα και νόμιμα. Αγωνιζόμαστε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε μέχρι καμία γυναίκα να μην εμποδίζεται στην επιλογή της, αλλά να είναι ελεύθερη να αποφασίζει για τον εαυτό της και τη ζωή της. Η Νατάσα γνωρίζει σε βάθος τα φεμινιστικά κινήματα στην Ελλάδα και μας μίλησε για το πώς το κίνημα κατά της άμβλωσης διαστρεμπλώνει τις αφηγήσεις γύρω από το θεμελιώδες αυτό δικαίωμα στη δημόσια σφαίρα. Καλησπέρα σας, είμαι η Νατάσα Κεφαλινού, είμαι υπεύθυνη επικοινωνία στο Κέντρο Διοτήμα, έναν εξειδικευμένο φορέα για τα έμφυλα δικαιώματα και την ισότητα.
Οι αμβλώσεις ήταν παράνομες στην Ελλάδα μέχρι το 1986. Στις αρχές της δεκαετίας του 80, με πρωτοπόρα την αυτόνομη κίνηση γυναικών, το σύνθημα δικαίωμα στην έκτρωση, την αντισύλληψη και τη σεξουαλικότητα έτσι αγκαλιάστηκε από μια σειρά από γυναικείες οργανώσεις εποχής που αποτελούσαν την νομιμοποίηση των αμβλώσεων. Μάλιστα 500 γυναίκες υπέγραψαν και δημοσιοποίησαν ένα κείμενο στο οποίο δήλωναν ότι είχαν κάνει έκτρωση. Τον Ιανουάριο του 1985, 7 από τις υπογράφουσες κλήθηκαν από την εισαγγελία. Υπήρξε άμεση αντίδραση των φεμινιστικών ομάδων της εποχής και οργανώθηκε μια συγκέντρωση και μια πορεία στα προπήλαια με κεντρικό σύνθημα «Είμαστε όλες παράνομες», ακριβώς γιατί η άμβλωση ήταν παράνομη. Τελικά το νομοσχέδιο υπέρ του δικαιώματος στην άμβλωση κατατέθηκε το Μάιο του 1986 στη Βουλή και ψηφίστηκε από όλα τα κόμματα εκτός από τη Νέα Δημοκρατία που ήταν τότε η μείζωνα αντιπολίτευση. Έχουμε συνηθίσει να ακούμε από πάρα πολύ νωρίς στη δημόσια σφαίρα πύρινους λόγους εναντίον της άμβλωσης. Ακούμε για αμαρτία, για έγκλημα, είναι κατά κύριο λόγο οι εκκλησιαστικές οργανώσεις που στοχεύουν στην ενοχοποίηση των γυναικών που κάνουν αυτή την επιλογή. Στο στιγματισμό των γυναικών που στην ουσία διεκδικούν να αποφασίσουν οι ίδιες για το σώμα τους, συνδράμουν και διάφορα ακροδεξιά και νεοσυντηρητικά μορφώματα τα τελευταία χρόνια, αλλά και θεσμικές φωνές από την Εκκλησία και τα κοινοβουλευτικά κόμματα. Το σίγουρο είναι ότι βομβαρδιζόμαστε καθημερινά με διάφορες στερεοτυπικές εικόνες και αφηγήσεις, είτε στα media είτε στα social media, που παρουσιάζουν τις γυναίκες που κάνουν έκτρωση ή που δεν κάνουν παιδιά ως εγωίστριες, ως γυναίκες που κοιτάνε μόνο τον εαυτό τους, είτε βάζουν την καριέρα τους πάνω από την οικογένεια, δεν θέλουν να χαλάσουν το σώμα τους. Πολλές φορές μάλιστα αμφισβητείται η ηθική τους, δεν λείπει και το slut shaming. Άλλες φορές πάλι παρουσιάζονται ως πολέμιο συνολικά της μητρότητας. Όλες αυτές οι αντιλήψεις, ακόμα και αν δεν βάλουν ευθέως εναντίον της άμβλωσης, φτιάχνουν ένα καταπιεστικό και εχθρικό περιβάλλον, μέσα στο οποίο οι γυναίκες καλούνται να κάνουν την όποια επιλογή για το σώμα τους και τη ζωή τους. Στη χώρα μας, η αμφισβήτηση του θεσμικά κατοχυρωμένου δικαιώματος στην άμβλωση έχει μακρά διαδρομή. Τα τελευταία χρόνια όλες αυτές οι αποσπασματικές αντιδράσεις βρήκαν έναν ενιαίο χώρο έκφρασης. Το αυτοαποκαλούμενο κίνημα «Αφήστε με να ζήσω», που συνέστησαν 19 Ορθόδοξα Χριστιανικά Σωματεία στην Αθήνα και η Ανώτατη Συνομοσπονδία Πολυτέκνων Ελλάδος. Διακηρυγμένος στόχος και σκοπός αυτού του σωματείου είναι, όπως διαβάζουμε και στα κείμενά τους, η προάσπιση των δικαιωμάτων του αγέννητου παιδιού. Η επιχειρηματολογία τους τώρα βλέπουμε ότι συχνά στηρίζεται σε ψευδή και αντιεπιστημονικά δεδομένα και χρήση σοκαριστικών και παραπλανητικών εικόνων, βάσει των οποίων το έμβριο, χωρίς καμιά βιολογική βάση, βαφτίζεται αγέννητο παιδί. Οι σκοταδιστικές αυτές αντιλήψεις δυστυχώς βρήκαν βίκο αότα και σε θεσμικούς φορείς της Εκκλησίας, με την Ιερά Σύνοδο να καθιερώνει τον Ιούλιο του 2019 την ημέρα του αγέννητου παιδιού, κάθε πρώτη Κυριακή μετά τα Χριστούγεννα. Ενώ η δράση αυτή κορυφώθηκε και με μια μεγάλη εμβέλειας καμπάνια που έλαβε χώρα στους εθμούς του μετρό το 2020, τα μεγαλύτερα εμπόδια στην πρόσβαση στην δωρεάν ασφαλή άμβλωση στα δημόσια νοσοκομεία τα αντιμετωπίζουν ευάλωτες ομάδες γυναικών. Είτε είναι προσφύγισσες, ιδιαίτερα εκείνες που δεν έχουν νομιμοποιητικά έγγραφα, είτε είναι Ρωμά, γυναίκες φτωχές και ανασφάλιστες. Τώρα, πιο συγκεκριμένα για τις προσφύγισσες, όταν δεν έχουν νομιμοποιητικά έγγραφα και άμκα, η πρόσβαση είναι ιδιαίτερα δυσχερής. Υπήρχαν γυναίκες που κλήθηκαν όταν πήγαν στα νοσοκομεία να πληρώσουν, ας πούμε, τα νοσηλεία τους στο δημόσιο νοσοκομείο. Αυτό το διαπιστώσαμε σε περίπτωση εξυπηρετούμενης επιζώσας στο κέντρο ιδιωτή μας στη Θεσσαλονίκη. Σε περιπτώσεις άλλων επιζωσών προσφυγισσών που υποστηρίζουμε στη Λέσβο, κυρίως παλαιότερα, είδαμε ότι οι διαδικασίες που ακολουθούσε το δημόσιο νοσοκομείο ήταν αρκετά παρεμβατικές στην αυτοδιάθεση των γυναικών. Τις υποχρέωναν να μιλήσουν με οικογενειακούς συμβούλους πριν προχωρήσουν στην άμβλωση. Πρακτική που ευτυχώς τα τελευταία χρόνια εγκαταλείφθηκε. Έτσι, όλα αυτά τα εμπόδια έχουν ως αποτέλεσμα κάποιες προσφύγισσες να μην μπορούν να προχωρήσουν σε άμβλωση για μια
εγκυμοσύνη που δεν επιθυμούν, είτε να εξαναγκάζονται να συνεχίσουν μια ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη που μπορεί πολύ πιθανόν να έχει προκύψει ακόμη και από βιασμό. Και αυτό είναι σίγουρα παράδεκτο. Στην Ελλάδα το δικαίωμα στην άμβλωση είναι κατοχυρωμένο κοντά 40 χρόνια. Παρ' όλα αυτά και οι δυσκολίες οι συστηματικές που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες, οι δυσκολίες να κάνουν αυτή την ιατρική πράξη σε δημόσια νοσοκομεία, δημόσια και δωρεάν, αλλά και η διεθνής κατάσταση με την οπισθοδρόμηση που παρατηρούμε σε μια σειρά από χώρες όπως τις Ηνωμένες Πολιτείες, δείχνουν ότι αυτό το δικαίωμα, αν και κατοχυρωμένο, είναι διαρκώς υπό διακινδύνευση. Η Χούλια μας μιλάει για την εμπειρία της με ευτικής βίας και το προβληματικό πρωτόκολλο φροντίδας μετά την άμβλωση στην Ισπανία. Θυμάμαι το τεστ εγκυμοσύνης που βγήκε θετικό. Αμέσως επικοινώνησα με το Κέντρο Υποστήριξης της Νεολαίας για τη σεξουαλικότητα και τη σεξουαλική υγεία. Λίγες ημέρες αργότερα πήγα να δω τη ΜΕΑ και είχα ένα απογοητευτικό ραντεβού. Έφυγα σχεδόν κλαίγοντας, εξαιτίας της οργής και του αισθήματος ανικανότητας που μου προκάλεσαν. Κατά τη διάρκεια του ραντεβού, εκτός από το ότι μου απέκρυπταν χρήσιμες πληροφορίες, αντιλήφθηκα μια βαθιά έλλειψη ενσυναίσθησης από τη ΜΕΑ. Θυμάμαι ότι δεν με κοιτούσε στα μάτια. Επίσης επέκρινε τις συνήθειές μου και πήρε το ιστορικό μου κάνοντας ερωτήσεις που δεν είχαν καμία σχέση με την άμβλωση, για παράδειγμα σχετικά με την ψυχική μου υγεία. Θυμάμαι να σκέφτομαι ότι ήθελα να πάρω το χάπι της έκτρωσης, επειδή ήθελα να αποβάλω το έμβριο μόνη μου, και τη ρώτησα αν πίστευε ότι ήταν καλή επιλογή. Θυμάμαι την απάντησή της. Θέλω απλώς να σας πω ότι το χάπι θα είναι πολύ επιβλαβές για εσάς, το ότι προσπαθείτε να κάνετε έκτρωση μόνοι σας. Δεν θα σας πω τίποτα άλλο, οπότε να έχετε επίγνωση των συνεπειών. Δεδομένου ότι το έμβριο ήταν πολύ μικρό και δεν ήταν σαφές πόσο στενά ήταν προσκολλημένο στη μήτρα μου, με έστειλε σπίτι. Θα έπρεπε να επανέλθω μετά από 2 εβδομάδες. Σαν να έπρεπε να περιμένω μια πιο προχωρημένη εγκυμοσύνη για να δουν τα πάντα πιο καθαρά. Αυτές οι μέρες ήταν αρκετές για να νιώσω σύνδεση με το έμβριό μου, ενώ ότι ήμουν σίγουρη ότι δεν ήθελα να το κρατήσω στη μήτρα μου, αλλά εργαμότο το νιώθεις όταν έχεις ένα έμβριο μέσα σου. Την ημέρα πριν από τη συμβουλευτική απέβαλα αυτόματα. Και έτσι έκανα άμβλωση πριν πάρω τα χάπια. Έπειτα πήγα στην κλινική ούτως ή άλλως και μου έδωσαν μια δόση μισοπροστόλης για πανενδεχόμενο. 1 μήνα αργότερα πήγα για να με εξετάσει η ίδια ΜΕΑ. Ήμουν 5 λεπτά αργοπορημένη για τον έλεγχο και αρχικά δεν δέχτηκε να με δει. Μέσα στην αίθουσα αναμονής, μπροστά σε όλους, είπα δυνατά: έχω περάσει έναν εφιαλτικό μήνα, μόλις έκανα άμβλωση και θα ήθελα να μου κάνετε έναν έλεγχο, γιατί πραγματικά κάποιος πρέπει να με εξετάσει. Φοβήθηκα και έσπευσα στο νοσοκομείο ΜΑΡ. Το θέμα είναι ότι είχα μέσα μου τον Μπλακούντα και μου έδωσαν και άλλες δόσεις μισοπροστόλης για να ολοκληρώσω την αποβολή των εμβρυακών υπολοιμάτων. Το θέμα είναι ότι είχα μέσα μου τον Μπλακούντα και μου έδωσαν και άλλες δόσεις μισοπροστόλης για να ολοκληρώσω την αποβολή των εμβρυϊκών υπολοιμάτων. Συνέχιζα να αιμορραγώ, πήγα στα επίγοντα 3-4 φορές, μέχρι που μου είπαν ότι είχα ουσιαστικά κρατήσει τον Μπλακούντα και ότι αυτός έπρεπε να αφαιρεθεί γιατί ήταν επικίνδυνος. Αλλά δεν υπήρχαν διαθέσιμα ραντεβού για να γίνει αυτό στο δημόσιο σύστημα υγείας. Ήμουν έντρομη, γιατί μου έλεγαν συνεχώς ότι η κατάσταση γινόταν όλο και πιο σοβαρή και κάθε εβδομάδα κατέληγα στα επίγοντα λόγω βλάβης στις οθήκες μου. Τελικά πήγα σε μια ιδιωτική κλινική για να αποβάλω τα εμβρυϊκά υπολείμματα. Φταίει η έλλειψη πληροφόρησης. Είχα την αίσθηση ότι μεταξύ της απόφασης που έπαιρνα και της βούλησής μου υπήρχε μια βυσσαλαία διαφορά, επειδή δεν είχα ιδέα ποια ήταν η βούλησή μου, δεν είχα ιδέα τι αποφάσεις έπαιρνα. Πιστεύω στην ελεύθερη άσκηση του δικαιώματος στην άμβλωση. Πιστεύω επίσης ότι πριτανεύουν οι προκαταλήψεις και ότι συναντάς πολλά εμπόδια. Πρέπει να είναι μια εύκολη διαδικασία, που να μην σου βάζει εμπόδια.
Είναι τραγικό να περνάς σχεδόν 4 μήνες στα επίγοντα του νοσοκομείου ΜΑΡ, βδομάδα τη βδομάδα, λέγοντας ότι πονάς και ότι δεν λαμβάνεις τη θεραπεία που θα έπρεπε και να αναγκάζεσαι να καταφύγεις στην ιδιωτική υγειονομική περίθαλψη. Και δεν είναι φυσιολογικό να γίνεται ιστεροσκόπηση χωρίς αναισθητικά, ούτε είναι φυσιολογικό οι υγειονομικοί υπάλληλοι στο νοσοκομείο να μην δείχνουν συναίσθηση. Για μένα υπάρχει ένα κομβικό ζήτημα, η πρόσβαση σε δημόσιους πόρους. Δεν αναφέρομαι μόνο στη δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση σε υπηρεσίες, αλλά και στην επαρκή εκπαίδευση του υγειονομικού προσωπικού. Γενικά έχω την αίσθηση ότι η υγειονομική περίθαλψη διαμορφώνεται μέσα από μια ανδρική οπτική γωνία. Επιπλέον, μου αρνήθηκαν τη στήριξη και την καθοδήγηση που χρειαζόμουν. Η διαθεσιμότητα των δημόσιων πόρων και οι τρόποι αποφυγής της κυριαρχίας του ανδρικού βλέμματος αποτελούν 2 θεμελιώδη ζητήματα. Επίσης, υποθέτω ότι εξακολουθεί να συντηρείται ένα ταμπού γύρω από τη σεξουαλικότητα, ιδιαίτερα τη γυναικεία σεξουαλικότητα. Αυτό που με βοήθησε πολύ είναι οι άνθρωποι γύρω μου. Με βοηθούν να κατανοήσω ότι δεν πρόκειται για μεμονωμένες περιπτώσεις. Είναι κάτι πολύ σοβαρό που αντιμετωπίζουν πολλές γυναίκες. Επίσης, όταν μιλούσα γι' αυτό με τους γείτονές μου στην περιοχή που μένουμε, μετά από όσα ανέφερα για τα προβλήματα που είχαμε αυτή τη μέρα, 3 ή 4 ή 5 φίλες μου είπαν ότι είχαν και αυτές προβλήματα μαζί της. Μερικές φορές μπορείς να σκεφτείς ότι αυτό δεν μετράει πολύ, αλλά στη συνέχεια συνδυάζεις τα πάντα και βλέπεις το μέγεθος της κατάστασης. Νομίζω ότι αυτό έχει συμβεί σε πολλές γυναίκες και νομίζω ότι πιθανώς, δυστυχώς, αφορά γυναίκες που δεν έχουν μπορέσει να το δουν ή που δεν είχαν την τύχη να έχουν ένα δίκτυο επαφών για να κατανοήσουν ότι αυτό είναι παραβίαση δικαιωμάτων. Έτσι, προφανώς, με θετικό πνεύμα, νομίζω ότι αυτό που χρειαζόμαστε είναι να εκπαιδεύσουμε τους επαγγελματίες. Πρέπει να δουλέψουμε όσο πιο σκληρά μπορούμε για να αποφύγουμε το στίγμα και να κάνουμε όλες τις γυναίκες να κατανοήσουν τους διάφορους μηχανισμούς χωρίς να κρίνουμε τις αποφάσεις που παίρνουν. Πρέπει να διευκολύνουμε τη διαδικασία λήψης των αποφάσεων για το σώμα τους και χρειαζόμαστε δημόσιους πόρους ώστε αυτές οι διαδικασίες να μην καθυστερούν αδικαιολόγητα και ώστε όλα να διεξάγονται με τον πιο ομαλό και άνετο τρόπο για τις γυναίκες. Θεωρείτε ότι παρεμποδίζετε το δικαίωμα στην άμβλωση στη συνθήκη στην οποία βρίσκεστε? Με ποιο τρόπο? Μιλήστε μας για τις δυσκολίες που έχετε βιώσει ή έχετε δει άλλα άτομα να βιώνουν. Αυτό το podcast φιλοδοξεί να είναι ένα ερέθισμα για να ξεκινήσει μια συζήτηση. Η δική σας ιστορία θα μπορούσε να αποτελέσει στήριξη και έμπνευση για άλλους ανθρώπους. Γι' αυτό σας καλούμε να τη μοιραστείτε ανώνυμα με ένα ηχητικό μήνυμα στο 210 976 64 64. Το This Must Be The Place δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του ομώνυμου έργου συνεργασίας μεταξύ οργανισμών και ιδρυμάτων με τη χρηματοδότηση Εθνικής Αρχής Indire για την εκπαίδευση ενηλίκων στο πλαίσιο του Erasmus+. Οι απόψεις και οι γνώμες που διατυπώνονται εκφράζουν αποκλειστικά τις απόψεις των συντακτών και δεν αντιπροσωπεύουν κατά ανάγκη τις απόψεις Ευρωπαϊκής Ένωσης ή του Ευρωπαϊκού Εκτελεστικού Οργανισμού Εκπαίδευσης και Πολιτισμού. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο ΕΑΤΣΕΑ δεν μπορούν να θεωρηθούν υπεύθυνοι για τις εκφραζόμενες απόψεις.